μπρος. Μάλιστα, μιλάτε. Είναι εδώ, κατάστημα τροφίμου στο τηλέφωνο ο αποδιευθυντής. Α, τι κάνετε. Κάτι, κύριε Γετρέσο, σας κατάλαβα αμέσως. Πώς να είμαστε προσεχώς καλύτερα. Τι να έχουμε. Στο ράδιο δεν έχω να πούμε, μαντάμ. Πώς θέλετε να κοιτάξω μέσα από τις γενικές αποθήκες. Μπορείτε να δείτε λίγο τι. Τι άλλο γίνεται. Δεν μ' ακούτε, μαντάμ. Το εμπόρευμα μόλις εξαντλήθη λόγω κατεδαφίσεως. Τι να έχουμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε ένα και μοναχικό. Και να δείτε λίγο τι. Είναι αυτό που έχει να του πας στη μέση. Τι. Είναι αυτό λέω που έχει να του πας στη μέση. Α, δεν ξέρω πότε μου άρκανε κυρία Γιατρέσα μου. Τα γράμματα είναι πανάσχερα. Δεν είναι ελληνικής κατασκευής, πρέπει να είναι αλλοδαπής προλέσεως, γιατί έχει πολλά βασικά λίγα πόσο. Έχει κάτι καρδιά, κάτι λιοντάρια. Μάλιστα. Εσείς θα τα φάτε. Όχι, θα τα ανάψετε. Αν ανάψουν, άναψαν. Θα τα στείλεις με την ευκαιρία μόλις έρθει μικρός, γιατί λείπει ο μικρός τώρα, ναι. Δεν μόλις έρθει ο μικρός θα τα στείλω. Σας λες σώματα, ωραία είναι το βάρο. Φύγω! Πιάσικο και είσαι εγώ. Καλώς θυμάμαι τα δώρα. Ψώνησες αφεντικό. Μάλιστα και Σίκο, ψώνισα. Ψωνίστε βέβαια. Πετάξτε τα λεφτά στα παλιακούτια και δεν κοιτά να πάρεις κι άλλες εκεί φακές στο πλάμε που ζητάει όμως εδώ πέρα φακές που τους δίνουν βίντια. Γράφτηκες. Εκεί δεν έχουμε να σαν φακές. Είχαμε, δεν έχουμε, φύγανε οι φακές. Τις πούλησες. Εμείς πούλησες το γύρω βουλικές τους. Τις κάσουν οι φακές, πήγανε τα μαμούνια, πήγανε τα μαμούνια που κάτι μια φακή. Ωραία, εμένα. Εγώ του ρέχει του σηκώνω. Εγώ με του δεν σε επιτρέπω να μιλάς. Ούτε σηκώνω, ούτε χειρονομίες σηκώνω. Εσύ να μου κάνεις χειρονομίες. Δεν είσαι. Θα είσαι στο διάλο, Σίκο. Να ξανασπλάξεις με ένα στρεψηφίλα. Εμείς είναι που δουλειά σου στον σάκο. Σομιά. Λέγανε πως τι πας. Και μου δεν πάω στο Υπουργείο Υγρασίας θα τα αναφέρω όλα. Θα με κάνω στο που μου δίνεις και παίξεις με τους δρόμους. Ανεβαίνω πάνω κάτω σκαλιά και κουτίνεις να σου κλείσει. Και με κατάσχει τον Νίκα. Ποιος είναι αυτός ο Νίκας. Δεν το πληρώνω εγώ. Δεν φτάνει που δεν με πληρώνω, θα πληρώνω και του Νίκα. Και με λες, μη ξεκινάς να ρωτήσεις. Πότε θα ρωτήσω εγώ. Δεν άκουσε που χτυπάνε. Άκουσα. Και γιατί δεν πας. Κάθε πράγμα στον καιρό και κουβεντιάς στον άλλο. Σίκο, θέλω στο μαγαζί να πάω σε μια δουλειά. Πάλι φεύγεις, πού θα πας. Όπου θέλω να πάω. Λογαριασμό θα σου δώσω. Βάλει να αφήσουμε τώρα το μαγαζί μας και τρέχουμε στη δρόμη, Στο διάλο, Σίκο. Να πας. Στο διάλο. Να πας, να πας. Είσαι με χαρά. Σου ρουκλεμέ. Πάνε τα όλοι πάλι, έστω ρουκλεμέ. Εσύ, όχι πάνω μάτια. Όλα μάτια κι εσύ. Θα πάρω το πρωτάλληλο αυτή που πληρώνε. Όχι εσύ που θέλει με τις συμβουλίες του κάψεις σβήσεις τη βδομάδα για σένα. Πάνε μπράβο. Ας πας εδώ την ανιψιάσω, να σκάνει την όμορφη. Γυναίκα σου, παιδιά σου. Όχι, τον γείτονα. Με αγάπησε και με πει. Σ' αγάπησε. Τι κάπως όπως ένα βρήκα τον μούστε και άντρας είναι αυτός. Ναι. Άντρας σου. Ναι. Καλά να πάτσεις κι εσύ. Του λέει μέσα και στο κομμωδίνο, εμείς από στο κουριά μου τους πήγουμε στην ορκήτη για να μην χαλάσει η βάση. Δεν είμαστε καλά, άλλη που τον αγάπησε. Έλα, στα λόγια τώρα και πιάσω δυο ζάκια με το κατετής. Τι κατητήσεις. Ένα μεζατάκι ό,τι θέλει. Εγώ προσφέρω πουτάς, εσύ δεν φας. Βάλε ρε αδερφέ, 2 λίτσες και 9 ντομάτα. Σαφώς. Δυο λίτσες και 9 ντομάτα. Να ξέρουμε τι κάνουμε, τι διαβάζουμε, γιατί έχουμε βιβλία, έχουμε εφορίες. Δεν μπορούμε να λέμε τις ντομάτες φορολόγητες. Πού είσαι, Σίκο. Τα οζάκια σε ψηλά ποτήρια. Τι ψηλά σου γίνεις. Ναι, σου γίνει. Εσύ σου γίνεις μα τραγωνίσει. Δεν δεν έχουμε. Βάλε τέλος πάντων 2 ουζάκια να ξεμπερδεύουμε. Γεια εσύ, εσύ, μικροκανάτα. Άμα δεν είναι διάλογο, δεν θα σε πετυλιάζετε. Το ίδιο που μας Μάσαξε μου ότι λέει. Τώρα που θα είναι ρόλο μου συγγνώμη. δουλίτης και κάτι μάτια. Δουλίτης και κοιτάζει. Σήκω τι κάνεις. Καθαριώτης μαντάμι του σπεσιάλ του καταστήματος.
Σωτηρία. Εσύ, κυρία Σωτηρία, μου κοιτάζει για σωτήρες, δηλαδή γιορτάζει με τα σιδερικά, τα σέσκουλα, τα σπανάκια, του σιδερέα, όλα αυτά δηλαδή. Ναι. Δεν μου είπες, πώς σε λένε. Μάλιστα, τι μέσα. Πώς γνωρίζεις, πώς σε λένε, ξέρω. Εγώ, κυρία Σωτηρία μου, το σίγουρο είναι, βρίσκομαι σε μια ηλικία κατά την οποία πάσα ένας της άλλος οφείλει να φροντίσει για το μέλλον του. Το αύριο, το μεθαύριο, το χρόνο, το αύριο βέβαια. Διότι όπως ξέρουμε και στα των χρόνων, κυρία Σωτηρία μου, ο άντρας είναι το ισχυρόν φίλον. Ο άντρας είναι ο ανήρ, η γυνή είναι το θήλι. Γιατί η Καινή Διαθήκη και η Βίβλος μας δίδαξαν ότι ο άντρας πέρα τους πολέμους, τους φυσικούς πολέμους, τους οργανικούς αγώνες, τους πολεμικούς αγώνες, όλα τα διαλύεται με κάθε στιγμή των εκλογών καταλόγων, των πληραίων όλο αυτό που έχει άμεσα από τον Αγίο Πατέρα μου μόνο, κύριε Σωτηρία. Κατάλαβες, κυρία Σωτηρία μου. Κατάλαβα. Ευτυχώς γιατί δεν κατάλαβα εγώ, κυρία Σωτηρία.